και έναν αρχίνον αναστορώ, και έναν αρχίνον αναστορώ, αχ και το είχαμε και χαθάν, το είχαμε και χαθάν, βάι το είχαμε και χαθάν. Και να τα ειν παραδείσμερε, και να τα ειν παραδείσμερε, αχ και να δίκανε παρθάν, και να δίκανε παρθάν, βάι και να δίκανε παρθάν. Ο ελληνισμός υπάρχει εδώ και χιλιάδες χρόνια στην περιοχή της Μαύρης Θάλασσας. Σίγουρα η μουσική, τα έθιμα επηρεάζονται πάρα πολύ και από τους γειτονικούς λαούς, αλλά και από τον τρόπο που κοινωνικά εξελίσσεται ένα έθνος, μια φυλή, ένας πολιτισμός. Υπάρχουν πάρα πολλές εικασίες για την ποντιακή μουσική και για τον τρόπο που δημιουργήθηκε η ποντιακή λύρα. Η ποντιακή λύρα είναι το σύμβολο των ποντίων. Είναι εικόνισμα δίπλα στην εικόνα της Παναγίας. Αυτό υπάρχει σε κάθε ποντιακό σπίτι, τουλάχιστον στα περισσότερα από ό,τι γνωρίζω. Η ποντιακή λύρα εξιστορεί την πολύ μεγάλη ιστορία και τη διαδρομή του ποντιακού ελληνισμού. Με τη μουσική της ο ποντιακός λαός εκφράζει τα συναισθήματά του, τον έρωτά του, την αγάπη, τη φύση. Είναι η ψυχή του κάθε ποντίου και θα έλεγα, επειδή μιλήσαμε για σύμβολο νωρίτερα, θα έλεγα ότι είναι και η ταυτότητα, διότι η μουσική πολλές φορές, αν θέλουμε να το ερμηνεύσουμε και εθνομουσικολογικά, μπορεί να αποτελέσει ένα μέρος ταυτότητας ενός λαού. Η μουσική παράδοση και τα τραγούδια του ποντιακού λαού διεγείρουν και υποδαβλίζουν ερεθίσματα από μνήμες του ιστορικού πόντου σε όσους βιώνουν τα μουσικά ακούσματα που έρχονται από τα βάθη των αιώνων. Η λαογραφία τους παρουσιάζει μεγάλο πλούτο και μέσω της διατήρησης της ποντιακής διαλέκτου, οι μύθοι, οι ιστορίες και οι θρύλοι ενδυναμώνουν το ποντιακό αίσθημα από γενιά σε γενιά. Το έθιμο «Παρχάρια», ένα ποντιακό γλέντι με παραδοσιακά εδέσματα, κρασί και χορό, του οποίου οι ρίζες χάνονται μέσα στην μακρόχρονη ποντιακή παράδοση, με τον εορτασμό να γίνεται για την υποδοχή των βοσκών από τα ορεινά βοσκοτόπια.